Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή Αμάν τα καθάρματα σε αποκλειστικότητα σας παρουσιάζει πώς πέρασε το πρωτοχρονιάτικο ρεβεγιόν ο επίτιμος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, γνωστός και ως επίτιμος γκαντέμις της Ελλάδας. 31 Δεκεμβρίου 2000, ώρα 9 το βράδυ, οικία κυρίου Μητσοτάκη. Ο Κώστας και η σύζυγός του Μαρίκα ετοιμάζονται να φύγουν για το σπίτι του ζεύγους Νατάσας και Κωνσταντίνου Καραμαλή. Πω τι κορμοστασιά την έχω βρε ο κούκλος. Αν και εγώ δεν ματιάζω, φτού μου ρε, φτού μου. Μαρίκα, άντε βρε κοπέλα μου, σβέλτα, θα μας περιμένουν τα παιδιά ρε Μαρίκα. Έφτασε άγγελέ μου. Πω και εσύ είσαι σήμερα σ' ομορφιές σου πρωτοχρονιάτικο. Άντε πάμε. Πάμε. Ρε εσύ Κώστα, ήθελα να σου πω, μήπως δεν είναι σωστό να πάμε αφού δεν μας καλέσει. Σε παρακαλώ πολύ ρε εσύ Μαρίκα. Είναι δυνατόν λες τέτοια πράγματα. Θα ξέχασα πάρει τηλέφωνο ο Κωστάκης, τον επίτιμο της Νέας Δημοκρατίας, τον Κώστα το Μητσοτάκη. Σε παρακαλώ πολύ. Θέλω αγάπη μου. Κλείσουμε και το φως. Όλοι μαζί, θα μπούμε μέσα στη Βουλή. Η φιλελεύθερη φυλή θα φτερουγήσει σαν πουλί. Πίκνε καπνί. Φτάνει ρε Σιάρη, φτάνει ρε Σπιλιοτόπουλε. Κάτσε σε ένα μέρος και μη μας λες για 10η συνεχόμενη φορά τα κάνατα. Μόλις είναι να ποντάρουμε, σηκώνεσαι με το τρίγωνο και μας πρίζεις. Δεν το καταλαβαίνεις. Νατάσα, δώσε το walkie-talkie. Σταμάτα. Ορίστε Κώστα μου. Φρορέ, αν δεις το Μητσοτάκη να έρχεται το κατέμι, ειδοποίησέ με αμέσως. Επαναλαμβάνω να με ειδοποιήσετε αμέσως. Έγινε αρχηγέ, θα σε κρατάω ενήμερο. Κάτσε Κώστα μου, κάτσε. Και σήμερα τέτοια μέρα πάλι με τα πόδια να πάρουμε ένα ταξί. Ταξάκι θέλει το Μαρικάκι, ταξάκι θέλει γυναικούλα μου. Θα στο πάρω βρε εγώ, τι είμαι αφού με κυμπάρετε. Να, ταξί, ταξί. Κώστα μου, πώς έχασε τον έλεγχο του αυτοκινήτου ο οδηγός? Τι να σου πω εσύ Μαρίκα, πού να ξέρω εγώ. Δεν μου λες, πάμε τα πόδια όπως κάνουμε συνήθως. Να χαρούμε και την πόλη τη σολισμένη όμορφη, Τι λες κι εσύ? Άντε περπάτε. Άντε πάμε. Αρμερικάκι. Δεν ξέρω εσύ Μαρίκα, αλλά έχω τη διαίσθηση ότι σήμερα θα τα πάρω όλα στα χαρτιά. Αισθάνομαι πολύ κολόφαρδος, αισθάνομαι. Mayday, ο Γκαντέμις πλησιάζει. Επαναλαμβάνω αρχηγέ, ο Γκαντέμις πλησιάζει. Mayday, μόλις πέρασε από μπροστά μου. Σταματήστε τον πάση θυσία. Επαναλαμβάνω. Σταμάτησε τον πάση θυσία. Πρόσεξε να δεις τι χαρά θα κάνουν τα παιδιά Μαρίκα. Βλέπεις δεν είναι και λίγο πράγμα σε επισκέπτω επίτιμος. Εσύ Νατάσα πάρε το τηλέφωνο, δεν περιμένουμε κανέναν άλλο. Βγες και δες από τον μπαλκόνι ποιος είναι. Κώστα μου. Μεγάλη ρέντα απόψε. Ποιος Καλή μοιράζει? ρέντα, να μην σε κάνουμε τίποτα όλο το βράδυ. Τι να κάνεις, δώσε ρε. Είναι ο Μητσοτάκης! Ο Μητσοτάκης! Σβήσε τα φώτα γρήγορα και κλείσε και τη μουσική. Εσά, όλοι κάτω από το τραπέζι και τσιμουδιά. Άρη, έλα και εσύ. Μην μας πάρει χαμπάρι, τη βάψαμε. Τι γίνεται Μαϊκάκι? Ξέρω εγώ βρε Κώστα μου, μήπως δεν είναι πάνω οι άνθρωποι? Τι λες μωρέ, αφού προηγουμένως είχαν ανοιχτά τα φώτα. Κάτσα ξαπατήσω. Έχω αρχίσει να τα παίρνω. Δεν μπορώ άλλο. Δεν είμαστε πάνω. Δεν είμαστε πάνω. Τα πειρακτήρια. Ρε χιουμορίστες, ανοίχτε με, ο Μητσοτάκης με τη Μαρίκα είμαι. Πήγαμε στο Σιμίτι. Άκου τι λένε. Αφήστε τα αστεία, αφού είστε πάνω. Ανοίχτε μας γρήγορα. Δεν ανοίγουμε.
Δεν ανοίγουμε! Δεν ανοίγουμε! Ανοίχτε, θα σας κάνω ρεζίλι, ρε. Τι φοβάστε, μη σας τα πάω στα χαρτιά. Θα σας κάνω και ποδαρικό, πάει καλή χρονιά, ρε. Σιγά Κώστα μου, θα πάθεις τίποτα. Αν σε σηκώσε με τη γειτονιά στο πόδι. Δεν τους κάνω ρεζίλι, σηκώσω όλη τη γειτονιά στο πόδι. Ξέρετε ποιος είμαι εγώ, εγώ είμαι ένα επίτιμο, ρε. Εγώ είμαι ο Κώστας Μητσοτάκης με το μαρικάκι μου, ρε.